Δίστανται οι απόψεις στην τοπική κοινωνία του Δήμου Καλαμαριάς σχετικά με την ιδιωτικοποίηση της Μαρίνας Αρετσούς. Αρκετοί κάτοικοι της ευρύτερης περιοχής υποστηρίζουν ότι θα πρέπει να εξεταστούν προσεκτικά οι προϋποθέσεις υπό τις οποίες θα μπει ιδιώτης στην περιοχή. Με προϋποθέσεις. Τι ακριβώς δηλαδή? Αναβάθμιση, τεχνολογικά αναβάθμιση, υποδομή, γιατί η υποδομή είναι του 70, τώρα γίνονται κάποιες ενέργειες με δαπάνες του κράτους. Και ποιος θα την πάρει και πώς θα γίνει. Άμα γίνει το ίδιο ό,τι έγινε στην Αθήνα, θα μείνει άδεια μαρίνα με ιδιώτη. Ναι, να αξιοποιηθεί, να γίνει, αλλά να μην ανεβούν οι τιμές. Γιατί εδώ ο κόσμος δεν έχει την ίδια δραστηριότητα που έχει η Αθήνα. Με βρίσκει σύμφωνο σε ό,τι θα ήταν καλύτερο για την περιοχή. Αν είναι καλό αυτό που θα γίνει, συμφωνώ φυσικά. Οι πολίτες προσπαθούν να κρίνουν με γνώμονα το συμφέρον του τόπου, όπως μας είπαν. Ο εξυγχρονισμός και η αξιοποίηση των εγκαταστάσεων είναι το ζητούμενο. Όταν κάτι γίνεται ιδιωτικό, σίγουρα παίρνει αξία και παίρνει αξία και γύρω-γύρω περιοχή. Όταν είναι κάτι παρατημένο, καλό θα είναι να ιδιωτικοποιηθεί για να μπορέσει να προχωρήσει. Ο χώρος να καθαριστεί, να γίνουν άλλες υποδομές, πιο σύγχρονες. Αρκεί να υπάρχει αξιοποίηση. Όταν όμως παραμένει έτσι, να πούμε όπως το βλέπετε τώρα, ξέρω εγώ τι να πω. Συμφωνώ, γιατί να μην συμφωνήσω. Θεωρείτε ότι είναι παρατημένη όλη η περιοχή? Παρατημένη είναι, βέβαια είναι παρατημένη. Είναι η καλύτερη περιοχή της Θεσσαλονίκης, μην πω της Ελλάδος, και είναι παρατημένη όντως. Το θέμα της αξιοποίησης της Μαρίνας αποτέλεσε για χρόνια πεδίο έντονης αντιπαράθεσης. Στο νέο πλαίσιο αντιδρούν φορείς και συλλογικότητες της περιοχής. Δεν είναι λίγοι και οι πολίτες που εκφράζουν τις αντιρρήσεις τους. Τώρα η ιδιωτικοποίηση. Δεν ξέρω, θα μπορώ να κατεβαίνω, είναι η οικογένειά μου. Θα είναι κάποια πράγματα κλειστά. Να αφήσουμε ελεύθερο να πηγαίνει ο κόσμος όλος και να μην το πάρει ιδιώτης. Έτσι λέω εγώ. Είστε κατά δηλαδή? Ναι. Για ποιο λόγο? Έτσι. Για ποιο λόγο? Μετά θα την κλείσω ότι αυτή θα θέλεις να πας να κάνεις καραμπάγιο, να κάνεις βόλτα. Ο επικεφαλής της αντιπολίτευσης Θεοδόσης Μπακογλίδης τοποθετείται επί του θέματος και λέει ναι στην ιδιωτικοποίηση, αλλά υπό συγκεκριμένους όρους. Το πρώτο πράγμα που θέσαμε ως προαπαιτούμενο είναι ότι δεν θα γίνει τίποτα ερήμην της Δημοτικής Αρχής και του Δήμου της Καλαμαριάς. Το δεύτερο που θέσαμε ήταν ότι θα πρέπει να διασφαλιστεί η ενοποίηση του θαλάσσιου μετώπου, η ελεύθερη πρόσβαση των πολιτών προς το θαλάσσιο μέτωπο και όσον αφορά τη Μαρίνα αλλά και δεξιά και αριστερά του αναπτυξιακού project που θα μας παρουσιαστεί. Και παράλληλα όσον αφορά τη στρατηγική μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, ήμασταν ξεκάθαροι, όχι σε ξενοδοχεία, όχι στο επιχειρούμενο real estate που πάει να γίνει εδώ στη Μαρίνα της Αρετσούς με κατοικίες μακροχρόνιας μίσθωσης, με λιγότερο συντελεστή, αλλά κυρίως με δράσεις που η Μαρίνα της Αρετσούς θα καταστεί ένας πόλος τουρισμού και αναψυχής. Άρα λοιπόν είμαστε ναι στην αξιοποίηση της Μαρίνας με όλους αυτούς τους όρους. Στη συνέχεια όμως είδαμε ότι με την τελευταία συνάντηση που έγινε στην Αθήνα των εκπροσώπων του ΤΑΙΠΕΔ και της Διαπαραταξιακής Επιτροπής του Δήμου μας, είδαμε ότι την αδιάλακτη στάση του ΤΑΙΠΕΔ απέναντι στο Δήμο της Καλαμαριάς και κατ' επέκταση στους πολίτες του Δήμου μας. Γι' αυτό λοιπόν ακολούθησε μια δεύτερη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου, όπου εκεί πλέον ο Δήμος ξεκίνησε και πήρε μια σημαντική απόφαση να ενημερώσει τους πολίτες της Καλαμαριάς, να προχωρήσει σε ένδυκα μέσα που ήδη τα έχουμε καταθέσει και να σταματήσουμε την πρόσκληση ενδιαφέροντος. Και αυτό το κάνουμε για να εξαναγκάσουμε το ΤΑΙΠΕΔ να καθίσουμε στο ίδιο τραπέζι, να συμφωνήσουμε πραγματικά και να ακουστεί η άποψη του Δήμου. Και φυσικά έχουμε και στη φαρέτρα μας και ένα τελευταίο όπλο, το οποίο αποφάσισε το Δημοτικό Συμβούλιο σε ένα τοπικό δημοψήφισμα να αποφασίσουν οι πολίτες για το τι μέλη γενέστη και τη Μαρίνα της Αρετσούς. Πρόκειται για ένα από τα πιο όμορφα σημεία του πολεοδομικού συγκροτήματος Θεσσαλονίκης, έκτασης 77 χιλιόμετρων 825 τετραγωνικών μέτρων, 7 χιλιόμετρα μακριά από την πλατεία Αριστοτέλους, με 242 θέσεις ελιμενισμού για σκάφη μήκους έως 30 μέτρων. Έχει εντυπωσιακά πρανή με πράσινο, εντυπωσιακή θέα προς τον Όλυμπο και αποτελεί χώρο περιπάτου για όλους τους Θεσσαλονικείς.